Asamblea en sokin fliobedo, oriem archeolosu, que olosimos pastoveos, e teosimos ologos, en cada frinja mesmar fios, todos aetvenos, peria forenos, anustias, adumarias, paradios, jushu. Ai leison de vreos, de fodison ludintifi, biemonatel, po foshu do aivio, po foptiju memdi aqui, que o candalau na nondermo, afarbim sichtino tadio paiglu, I novata moti menashri, I budim robi harisim luz, eleisende oferos, que fotison buti zuhti, I kus vendira tu katafaide, ta orna dismichtos, τους κρυπτωμένους εχθρούς τους πονεμώντας των φρόμων σου. Κρίσες πέσει αντί να σε λύσει, και η έλεος μεσοτιστή και ήρμον. Ελεησέντε ο Θεός και φωτισόν μου τη ζητή. Τους κορασμού δεν διουζώ τη ζωής, όπου η αλήθεια και η αγάπη λύκληση του βόψαν σου. Στήριξω την καρδία μου, ενδιαβίζει ο άρρος σου. Ή την σε ακούτη σου σαν τάντος, ελεησέντα ο Θεός και φωτισόν μου τη ζητή. Ατεσπρίσαμε και ατελεχτιού το άρμη σου, αταμοφούμελος το γλώσ, το φωτός, σηκώνα σου ερηθεμή. Η φωνή μου η λιβάησιος ο νόσος, η ατέλεγου Θεού αλλά και της όνομος, εις τους αιώνας ελεησέντε ο Θεός και φωτισόν μου την ψητού. Το κοντάρικιο συνεπέθιο εις τιμήν του Ιωσεβούς ευτοκράτορος το σταντήμου ή του ξάρι πέντη αυνή αυτού πως δόξα Θεό και σωτηρία της ψυχής.